Ας ξεκινήσουμε λοιπόν αντίστροφα με τους τίτλους. Miss Beauty 2003. Miss Beauty 2003 είναι η Κατερίνα Μονογιού. Ο αριθμός 8 λοιπόν, η Κατερίνα Μονογιού. Miss Beauty 2003. Για να ακούσω ένα όμορφο χειροκρότημα παρακαλώ για την Κατερίνα μας. Η νικήτρια είναι η Στέλλα Ορφανού. ο αριθμός 7 λοιπόν, Στέλλα Ορφανού. Στη συνέχεια έχουμε δεύτερη Miss Young Πελοπόννησος 2003 και να καλέσουμε επί σκηνής τον κύριο Βασίλειο Τζόνι, το σχεδιαστή των απόψινών φορεμάτων. Δεν χρειάζεται και πολλές συστάσεις άλλωστε, θα το έχετε αποστηθήσει πλέον. Και την Εύα Λάσκαρη, Σταρ Πελοπόννησος 2001. Πώς νιώθεις, πριν 2 χρόνια ήσουν ακριβώς σε αυτό το σημείο? Πριν 2 χρόνια ήμουν εδώ πέρα σε αυτό ακριβώς το σημείο και φορούσα το θέμα και λυπάμαι που δεν μπορώ να το ξαναβάλω. Κάποια άλλη φορά, κάποια άλλη στιγμή, ίσως σε κάποιο άλλο διαγωνισμό στο μέλλον. Λοιπόν, δεν ξέρω ποιος θα αναγγείλει την νικήτρια. Miss Young, δεύτερη Miss Young Πελοπόννησος 2003 είναι Μαρίνα Πετρίδου. ο αριθμός 14 λοιπόν, η Μαρίνα Πετρίδου. Νικήτρια της Miss Young Πελοπόννησος 2003, να δώσουμε το λόγο στον κύριο Κόρκα. Είναι η Κατερίνα Μακρύ. Η Κατερίνα Μακρύ. Ο αριθμός 4. Αναπληρωματική Miss Πελοπόννησος 2003. Είναι ο αριθμός 1, Τάνια Κωνσταντά. Η Τάνια Κωνσταντά λοιπόν. Ένα μεγάλο δυνατό χειροκρότημα παρακαλώ. Τάνια Κωνσταντά. Για να τη χειροκροτήσουμε, μου φαίνεται ότι πέσαμε λίγο. Miss Πελοπόννησος λοιπόν 2003 είναι Δήμητρα Δρογκούλα. ο αριθμός 6 λοιπόν, η Δήμητρα Δρογκούλα. Και η νικήτρια είναι Είναι η Μαριάννα Μπερέρη. Μπερερή. Ο αριθμός 2. Ένα
Ένα δυνατό χειροκρότημα παρακαλώ για την αναπληρωματική Star Πελοπόννησος. Συγχαρητήρια. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, Star Πελοπόννησος, λοιπόν, 2003 και πρέπει να καλέσουμε επί σκηνής τον κύριο Γιώργο Πρεβελάκη, ο οποίος δεν χρειάζεται άλλες συστάσεις, αλλά και τον κύριο Βλάχο της Ότο Βλάχος, για να παραδώσει το κλειδί του αυτοκινήτου στην νικήτρια. Να θυμίσω ότι είναι το μεγάλο δώρο, ένα αυτοκίνητο αξίας 10.000 ευρώ, παρακαλώ. Μια πολύ γενναιόδωρη προσφορά του κυρίου Βλάχου, της Ότο Βλάχος, ο οποίος είναι καινούριος, εδώ, στα μέρη. Για να δούμε όμως ποια είναι η Star Πελοπόννησος 2003. Είναι το νούμερο 9, Δέσποινα Σκουπανέλη. Η Δέσποινα Σκουτιανέλη, λοιπόν, ο αριθμός 9. Η μεγάλη νικήτρια του απόψινού διαγωνισμού ομορφιάς. Star Πελοπόννησος 2003. Συγχαρητήρια. Πάντα τέτοια. Να σε καλά. Scusa, regalami un sorriso, io ti porgo una rosa. Su questa amicizia nuova pace sì, rosa. Perché so come sono, infatti chiedo perdono. Se quel che fatto è fatto, io però chiedo scusa. Regalami un sorriso, io ti porgo una rosa. Su questa amicizia nuova pace sì, rosa. Perdono. Con questa gioia che mi stringe il cuore, a 4-5 giorni da Natale, un misto tra incanto e dolore. Ripenso a quando ho fatto io del male, e di persone ce ne sono tante.